Ανταργιανάρα, +1. Στο λευκό πύργο ετοιμαστείτε να βγείτε όλοι. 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 Ηθικό. Ακμεότατο. Ακμεότατο. Φέρτο. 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 Είναι μέρα γιορτινή. Σήμερα. Ανταργιανάρα μου. Λοιπόν. Στρατηγέ μου. Ας πάρει ο Θεός τη ζωή μου, ας με πάρει κοντά του και να μου δώσει το τίποτα. Είναι κάτι κοντωνό. Να φύγω από την ζωή στα χέρια του όλα, όσο έζησα αυτά το 55 και να ξέρω τα μέρες. Δεν θέλω κάτι άλλο να δώσω στη ζωή. Θέλω αυτό το κύπελο και ας απερβιώσω αυτή τη ζωή. Αυτός ο λαός Βασίλη Κατζινάκο, Σ' ακούω. να μην έχει ένα κύπελο. Μια ματιά μου το θέλω. Φάουλ! Σπάρτο από τον Αντιχριστό μου! Φάουλ! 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 Φάουλ, βρωμιέρα! Μπάλα. Βρωμιάρα, μπάλα. Βρωμιέρα! Βρωμιέρα! Μπάλα. Η Φραπάρ. Η κυρία Φραπάρ. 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 Μαντάμ, καλή. Μαντάμ Φραπάρ. Το έξε καλά, εμείς σε κάνουμε φραπέ. Αλλά έχει πολύ μυαλό και είναι πολύ καλή διαιτητής. Είναι αδέκαστη. Δέκαστη. Αδέκαστη. Δέκαστη. Αδέκαστη. Φραπανάρα μου, φραπανάρα μου, φραπανάρα μου, κοριτσάρα μου όμορφη. Φραπάρ δεν θα ξεκινήσεις καλά. Φραπάρ, φραπάρ δεν ξεκινήσεις καλά. Φραπάρ, φραπάρ, φραπαπάρ. Φραπάρ, φραπάρ, φραπάρ. Φύγει φόρ, φραπάρ, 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 φραπάρ. Κάτσε καλά φραπάρ, κάτσε καλά φραπάρ. Τάνα φραπάρ. Μη. Δεν ήθελα να βρίσω. Όχι. Τάνα τύχη. Τάνα τύχη. Τάνα τύχη. Πρόσεξε καλά φραπάρ. Πρόσεξε καλά φραπάρ. Πρόσεξε καλά. Άσε τις ξυπνάδες. Α, όχι, εντάξει, Η κυρία Φραπάρ. Κυρία Κυρία Φραπάρ. Φραπάρ. Μυαλό, μυαλό, μυαλό. Εκτός από ψυχή θέλει και μυαλό. Μυαλό. Ήρεμα, ήρεμα. Θέλει μυαλό, μυαλό και ψυχή. Ήρεμα σου γαμώ την τρέλα μου. Μυαλό σου θέλει γαμώ την τρέλα μου. Μυαλό, μυαλό και ψυχή. Θέλει μυαλό, Βασίλη, και ψυχή. Μυαλό, Βασίλη. Και το μυαλό, μυαλό. Με μυαλό και ψυχή. Με μυαλό, Βασίλη, και ψυχή. Μυαλό, Βασίλη. Για μπράβες, Φαβιάνο, το μυαλό, το μυαλό, το μυαλό, το μυαλό, μυαλό. Για μυαλό, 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 μυαλό. Δώσ' την. Θέλει μυαλό. Και ψυχή. Ας την ψυχή, ψυχή υπάρχει. Θέλει μυαλό, μυαλό. Ήρεμα, μυαλό, μαλάκες, εδώ. Εδώ! Για αυτό το σήμα! Με μυαλό, παιδάκια. Με μυαλό, αγόρια. Άντε Ματσίνη, μαλάκα αυτό. Ψωμί έφαγες! Μη. Ρε Ματσίνη! Ρε Ματσίνη! Ψωμί έφαγες από τον Άρη! Ρε ψωμί έφαγες! Ψωμί έφαγες! Άντε ρε Ματσίνη! Άντε ρε σκουπίδι! Άντε ρε σκουπίδι! Μαλάκα! Έφαγες λεφτά από τον Άρη! Έφαγες ψωμί! 3 εκατομμύρια σου έφερε ο Ματσίνης. Έφαγες ψωμί από τον Άρη! 3 εκατομμύρια σου έφερε. Άντε μαλάκα! Μη. Κάνεις και σου! Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Είμαστε εδώ, εδώ είμαστε εμείς. Εδώ είμαστε εμείς. Εδώ είμαστε εμείς. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον εκεί, τα λιντάρα μου. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον τσέρι και το μέρι. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Χεσμένος είναι. Πάρ' τον να. Βρέμα, πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον εκεί. Πάρ' τον να. Πάρ' τον να. Πάρ' τον να. Πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί και πάλι. Ήρεμα το μυαλό, το μυαλό, πάρ' τον εκεί, πάρ' τον εκεί, δεν το αφήσεις λεπτό. Κάρτα, κάρτα Φραπάρ, Φραπάρ, κόκκινη, κόκκινη, κόκκινη. Στο Ζουλ. Δεν βγάλε στο Ζουλ, δεν θέλει κάτι κόκκινη. Γίνεται φάουλ στο Ζουλ πρώτα, γίνεται φάουλ στο Ζουλ, γίνεται φάουλ στο Ζουλ, γίνεται φάουλ στο Ζουλ. Γίνεται φάουλ στο Ζουλ! Γίνεται φάουλ στο Ζουλ! Με 9 παίκτες έβγαλε Φραπάρ. Φραπάρ, Τρανάρ, Πουστράρ, Γαμιάρ, Σολάρ. Άντε γαμίσου μαλάκα. Άντε γαμίσου μαλάκα. Άντε μαλάκα γαμίσου. Άντε μαλάκα. 400-0 σε πες στη βρώμα. Βρωμιάρα. Βρωμιάρα μπάλα. Η βρωμιάρα η μπάλα. Μπάσκετ είναι Φραπάρ, Σολάρ, Γαμιάρ. Με 7 παίκτες. Τελικός κυπέλλο Ελλάδος, ο Άρης παίζει με 7 παίκτες! Με 7 παίκτες παίζει ο Άρης!
Με 7 παίκτες παίζει ο Άρης. Ήταν αγαπημένοι κανόλα. Ήταν ατύχη. Πες τα φίλε! Πες τα! Μαλάκα τι γίνεται! Πες τα ρε φίλε! Πες τα! Παουξής, πες τα! Γίνεται μαλάκα! Θέλω να βγάλω τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη με το ζόρι! Άχι το διάλο! Άχι το διάλο! Ρε φίλε με 9 παίκτες παίζεις! Ρε μαλάκα Τζεράκο! Άντε καμίσου και εσύ μαλάκα! Τι να κάνω ρε Με μαλάκα. 9 παίκτες παίζεις! Βρωμιάρι μίλα! Μίλα βρωμιάρι! Σκουπίδι! Βρωμίλε! Μη φοβάστε ρε! Πιέσαι εκεί! Πιέσαι εκεί! Πιέσαι ρε! Μη φοβάστε, εδώ είμαστε Πάνε, εμείς! πάνε μωρόν! Εδώ είμαστε εμείς! Εδώ είμαστε Πάλι εμείς! ξέρεις. Δεν θέλω να παίξω καθόλου καλά. Θέλω να πάρω το κύπελο. Καθόλου καλά δεν θέλω να παίξω. Ζαμούρα! Άντε κάνω μια φορά με τη μία μπροστά η μπάλα. Άντε ρε παιδιά, άντε γάμω την μπάλα χαλκί μου, γάμω την μπάλα χαλκί μου! Δες εδώ! Δες τι έπιασε! Δες τι έπιασε μαλάκα, τώρα το βλέπω καλά. Τα παράνα. Είναι καιρό από πέρα. Ωραία κυρία. Εντάξει ρε Φραπάρ! Σήκως ψηλά το πολύ. Εντάξει ρε Φραπάρ! Φραπάρ παίζει μέχρι στιγμής καλά. Σου είπα για τη Φραπάρ, αλλά εσύ με είπες μη μη βρίζεις. Εσύ με είπες μη βρίζεις. Φραπάρ! Δεν θέλω ρε μαλάκα να μην γουστάσει. Δεν θέλω να μην γουστάσει. Φραπάρ φάουλ έγινε! Φραπάρ! Φραπάρ πόνος. Φραπάρ. Ρε βρωμιάρα. Βρωμιάρα μπάλα. Βρωμιάρα μπάλα. Πάμε. Πω, τι φάουλ δεν έδωσε η Φραπάρ. Φάουλ! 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 Φραπάρ! Κρατιέμαι 35 λεπτά. Κανόνι στην πορεία σου. Αυτό ημίχρονο τουλάχιστον να πάρω. Φραπάρ! Κρατιέμαι 35 λεπτά. Φραπάρ! Δες τα μαλάκα Βασίλη, δες! Το είναι κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα είναι. Δεν μιλάς καθόλου! Αυτό είναι κάρτα, Φραπάρ. Ναι, φέρεις. Μπράβο, Φραπάρ. Φάουλ! Φάουλ και κάρτα! Εδώ ίσα βρήκε την κόντρα για να πάρει πάνω το κοντρόλ. Σταμάτα, Βασίλη. Σταμάτα, μην είναι. Ήρεμα, ρε. Μην βγάζεις εμείς την Μ' αρέσει που λες εμένα ήρεμα ρε μάνα. Ήρεμα, βγάζεις εμείς την ενέργεια. Δεν θέλει αρνητική ενέργεια. Ήρεμα μια-δυο. Βαρεθήκαμε, 4 τελικούς πήγαμε. Άγχος έφτασε. Ας του γάμισε. Άιντε μπροστά. Πήγε λίγο μπροστά. Ήρεμα θέλει, Βασιλάκη. Ήρεμα θέλει, Βασίλη. Πες. Ήρεμα μαλάκα κι εσύ. Έκαμε σου μαλάκα κι εσύ. Έκαμε σου. Πού σου γάμω την πουτάνα μου γάμω ρε πούστη. Πάλι μέσα. Φαβιάνο. Κεφάλι μπροστά. Και κίνηση. Γαμώ την τρέλα μου γαμώ. Την μπάσα σας. Κίνηση μαλάκες. Πάμε με τον Ήρεμα Πάσο. παιδιά. Αφήστε το άγχος εκτός γηπέδου. Έλα μάτα. Κίνηση. Πίεσε. Με 10 είναι. Γαμώ. Μαλάκα. Με 10 είναι. Παίξτε καιρά. Μέσα πήγαινε Βασίλη. Πάρτε τους! Άντε μάτσιους θα βγαίνουν! Άντε γόρι μου! Όλη η Ελλάδα περιμένει να κερδίσετε! Άντε μαλάκες! Παίξτε και να κάνουν την τρέλα μου! Άντε μην κάνουν σου κανένα εδώ μέσα! Άντε μαλάκες! Δες εδώ ρε μαλάκα, τι δεν δίνει! Δες ρε μαλάκα, δεν το βλέπεις! Φύγε, πίεσε μωρό! Πίεσε! Μη μασάτε! Σας αποδεκάτησε βρωμιάρα, αλλά μη μασάτε! Άντε γαμίσου! Άντε γαμίσου, κοπρίτη! Βρωμιάρι! Άντε με 9 παίκτες πέσω! Άντε γαμίσου μαλάκα! Μην πω κανένα χειρότερο! Πάρ' τα αρχίδια μου, κοπρίτη! Κόπρε! Άντε γαμίσου, πάρει τη φλέβα σου στη μάπα! Σκουπίδι! Βρωμερό! Τρισάδιο σκουπίδι! Ήρεμα.
Μαράκα το πλήρωσε ο Λαφούζος. Την πλήρωσε ο Λαφούζος. Μαράκα δεν έδωσε λεφτά. Την πλήρωσες. Την πλήρωσες ο Λαφούζο. Την πλήρωσες. Την έδωσε λεφτά ρε μαλάκα ο Λαφούζος. Τι να πω ρε μαλάκα. Πω μαλάκα, τι άλλη, τι είναι αυτή. Είχε κανένα τσόφλι είχε μέσα. Μια χαρά είναι ο τελικός φίλε. Ο τελικός είναι μια χαρά. Ο τελικός είναι ίσως ο καλύτερος τελικός όλων των εποχών. Μαλάκα τι κίτρινη έδωσε τότε στον Ταρίτα. Εντάξει, η ζωή δεν συνεχίζεται η ζωή, παιδιά. Η ζωή δεν συνεχίζεται. Τι κάνει το μαλάκα! Γιατί είναι μαλάκα! Αγάλματα, να γινόμασταν αγάλματα, φίτινα για ώρα. Εντάξει, η ζωή δεν συνεχίζεται η ζωή, παιδιά. Η ζωή δεν συνεχίζεται. Χαλιέται η υγεία μας, θα αρρωσταίνουμε, θα βγάλουμε κάνα καρκίνο και θα πεθάνουμε. Αυτό θα γίνει.